Η ιστορία ενός ρούχου ξεκινάει από την ιδέα που συλλαμβάνει η σχεδιάστρια, που την έχει στο μυαλό της. Θα διαλέξουμε το ύφασμα. Μετά θα προχωρήσουμε στο πώς θα το εξηγήσουμε στην κοπέλα που θα βγάλει το πατρόν. Είναι σημαντικό και αυτό. Σχεδιάζεται μέσα στον υπολογιστή, μετά το παίρνει ο κόπτης, το κόβει πάνω στο ύφασμα. Και μετά θα πάει στη μοδίστρα. Η μοδίστρα είναι ένα αγαπημένο μας άτομο. Είναι, ας πούμε, αυτός που θα το υλοποιήσει στην πραγματικότητα. Μετά θα πάει στο σίδερο. Και μετά είναι η αποκορύφωση που θα το βάλει στην κρεμάστρα, θα το δεις. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν ολοκληρώνεται το δειγματολόγιο και το βλέπουμε που κατεβαίνει στο showroom κάτω. Και εκεί λες ένα wow, γιατί γνωρίζοντας τι κρύβεται από πίσω, πόσες ώρες δουλειάς, προφανώς πόσο σκληρή δουλειά, εν τέλει δημιουργείται κάτι όμορφο.